Για μας τώρα αυτά είναι οχήματα. Είναι επιβατικά, αλλά μπορώ να τα πω οχήματα. Και ποδήλατο να τα, ό,τι να τα πω οχήματα. Σας το λέω αυτό γιατί θα δούμε και διαφορετικά οχήματα. Ανήκουμε στην τέταρτη κατηγορία του κανόνα της δεξιάς προτεραιότητας. Αυτός ο κανόνας μας λέει ότι παραχωρούμε προτεραιότητα σε αυτόν που έρχεται από δεξιά. Όχι όμως αρχικά στη σύγκρουση. Δηλαδή δεν θα πω ότι το μπλε έχει από δεξιά το κόκκινο, άρα τον αφήσω. Γιατί το μπλε αν πήγαινε δεξιά, εδώ, θα μπορούσε. Επομένως μας ενδιαφέρει η σύγκρουση. Στη σύγκρουση ακριβώς έχω από δεξιά το κόκκινο. Άρα το μπλε δεν μπορεί να ξεκινήσει. Πάω στο κόκκινο. Στον κόκκινο τώρα δεν έχω κανένα να πω γιατί δεν με ενδιαφέρει. Στη σύγκρουση με το μπλε, εδώ, έχω από αριστερά το μπλε. Έχω προτεραιότητα. Αλλά στη σύγκρουση με το χρυσαφί, τον έχω από δεξιά. Επομένως το μπλε παραχωρεί προτεραιότητα στο κόκκινο, το κόκκινο παραχωρεί προτεραιότητα στο χρυσαφί. Αν παρατηρήσετε το χρυσαφί τώρα, όπως γυρνάει, εδώ που χτυπάει με το κόκκινο, χτυπάει με την αριστερή του πλευρά. Εδώ όπως γυρνάει. Άρα θα φύγει πρώτα το χρυσαφί, γιατί δεν έχει κανέναν από δεξιά, μετά θα φύγει το κόκκινο, μετά θα φύγει το μπλε. Δεν μας ενδιαφέρει αν κάποιος είναι σε ίσιο δρόμο. Άλλος βγαίνει από το στενάκι, άλλος από λοξά κτλ. Τα ξεχνάμε όλα αυτά και καθαρά κοιτάζουμε στα σημεία σύγκρουσης ποιον έχουμε από δεξιά. Αν έχετε καμιά πορεία θα τα συζητάμε. Βλέπουμε τρία οχήματα. Το ένα όχημα είναι σταθερής τροχιάς, είναι ένα τραμ. Πάει στο καλό αυτό. Μεταξύ τους τώρα δεν μας ενδιαφέρει αν είναι το ένα μεγάλο το άλλο μικρό. Για μας και ποδήλατο, να ήταν ό,τι και να ήταν, είναι όχημα. Στη σύγκρουση εδώ έχω από δεξιά το κόκκινο. Άρα θα φύγει το κόκκινο. Θα φύγει πρώτο το τάφ γιατί εξαιρείται του κανόνα, μετά θα φύγει το π και μετά θα φύγει το ε. Βλέπουμε τρία οχήματα. Για μας, όπως είπαμε, είναι εισάξια. Αν εγώ μπορώ να ξεκινήσω και να μπω σε όποιο όχημα θέλω, αλλά θα μπαίνετε μέσα, δηλαδή θα μπείτε μέσα στο μπλε, μέσα στο κόκκινο, μέσα στο χρυσαφί, γιατί αν δεν γυρίσετε, θα μπερδευτείτε. Θα δω ότι εδώ ακριβώς που χτυπάω με το μπλε, τον έχω από αριστερά. Έχω προτεραιότητα. Εδώ. Εδώ όμως, επίσης να σας πω ότι και 5 λωρίδες να έχει ο δρόμος αυτός. Δεν μπορώ εγώ να πω ότι το κόκκινο κινείται στη δεξιά λωρίδα, εγώ θα μπω στην αριστερή, άρα μπορώ. Παγορεύεται. Χάνουμε την προτεραιότητα. Δηλαδή δεν έχει σημασία που αλλάζω λωρίδα, επομένως εδώ δεν έχει σημασία που είναι σε άλλη λωρίδα, υπάρχει πρόβλημα προτεραιότητας. Επομένως το μπλε έχει προτεραιότητα έναντι του χρυσαφί, αλλά παραχωρεί στο κόκκινο. Γιατί στη σύγκρουση δεν έχει από δεξιά. Το χρυσαφί φυσικά παραχωρεί στο μπλε, ενώ το κόκκινο βλέπουμε ότι χτυπάει μόνο με το μπλε. Δεν τίθεται πρόβλημα με το χρυσαφί καθόλου. Γιατί όπως σας είπα, η προτεραιότητα αυτή, η δεξιά προτεραιότητα ο κανόνας, θέλει σύγκρουση. Αν δεν υπάρχει σύγκρουση, δεν υπάρχει κανόνας. Επομένως, εδώ που χτυπάμε με το μπλε, χτυπάμε την αριστερή. Θα φύγει πρώτα το κόκκινο, γιατί στη σύγκρουση έχει από αριστερά το μπλε, μετά θα φύγει το μπλε και μετά θα φύγει το χρυσαφί. Βλέπετε, δεν μπορώ να πω ότι αυτός είναι από στενάκι, θα περιμένει και αυτός κινείται σε ίσιο δρόμο. Αυτά τα ξεχνάμε. Καθαρά γιατί θα μπερδευτούμε διαφορετικά. Το ίδιο και εδώ. Αν μπω στο μπλε, γυρίσω, θα δω ότι με το κόκκινο δεν έχω κανένα πρόβλημα. Με το μαύρο όμως χτυπάω την αριστερή μου πλευρά, τσαλακώνει το αριστερόφτερο. Επομένως θα φύγει πρώτο το μπλε, μετά θα φύγει το μαύρο, γιατί στη σύγκρουση έχει από αριστερά το κόκκινο. Βλέπετε πώς είναι, θα μπαίνετε μέσα. Ή αν μπείτε στο κόκκινο θα δείτε ότι από δεξιά χτυπάω. Δεν θα σκεφτείτε ότι το κόκκινο είναι σε ίσιο δρόμο κτλ. Πολλοί το κάνουν. Δεν το κάνουν βέβαια. Τώρα, πες μας κύριε Θέμη εδώ πέρα εσύ. Με ποια σειρά θα περάσουν τα οχήματα κύριε? Λοιπόν, πρώτο, περνάει το μπλε. Πολύ ωραία, γιατί στη σύγκρουση εδώ έχει από αριστερά. Πολύ ωραία. Λοιπόν, θα μπαίνεις μέσα, έτσι. ναι. Θα γυρνάτε το μυαλό σου. Θα θυματήσεις. Μετά φεύγει το μαύρο. Τώρα, Δηλαδή, δεν ξέρω. Αυτό ποιο δεν θα ναι. φύγει. Ωραία, μπες μέσα στο μαύρο εσύ. Ναι. Εδώ που χτυπάς. Χτυπάω από δεξιά. Ναι, δεν μπορείς. Δεν λέει. Ναι. Δεν μπορεί το. Πότε φεύγει το χρυσαφί. Το χρυσαφί, πράγματι, αφού φύγει το μπλε,
Εδώ που χτυπάω από την αριστερή πλευρά. Θα φύγει το χρυσαφί, συμφωνούμε. Ναι. Μετά θα φύγει το μαύρο, μετά το κόκκινο. Θα μπαίνετε μέσα, θα μπαίνετε στην αρχή να συνηθίσετε. Γιατί αυτά τα χρειαζόμαστε και στην οδήγηση. Ασχολούμαστε δηλαδή στις εξετάσεις μας πολύ με τη δεξιά προτεραιότητα. Τα στενάκια μέσα. Πρέπει να ξέρουμε νωρίτερα ποιος έχει προτεραιότητα. Δεν είναι μόνο δηλαδή για τη θεωρία εδώ πέρα. Πες μας κύριε Κώστα και εσύ εδώ πέρα. Δεν θα ζορίζεστε έτσι αυτά τα κάνουμε τώρα για να δούμε λιγάκι να τους συζητήσουμε. Ναι. Δεν τα έχουμε σαν ερωτήσεις τα συγκεκριμένα, θα κάνουμε άλλες ερωτήσεις που έχουμε, να τις δείξουμε ή στο τέλος ή αύριο. Θα μπαίνετε μέσα όμως, έτσι. Μπαίνετε μέσα. Θα γυρνάτε στην αρχή για να το καταλαβαίνετε. Τώρα θα βγει το μαύρο. Το μαύρο, γιατί συγκρούεται με δύο οχήματα. Ναι, αλλά χτυπάει από αριστερά. Και τους δύο τους χτυπάει από αριστερά. Έχει από αριστερά. Επομένως, σίγουρα ότι φεύγει ο μαύρος. Μετά το μαύρο είναι ο κόκκινος. Πολύ ωραία, γιατί χτυπάει με τον πράσινο και τον έχει από αριστερά. Έχει από αριστερά, μπράβο. Ωραία. Μετά το κόκκινο φεύγει ο πράσινος και μετά... Εσύ είσαι ο πράσινος, μπες μες στο πράσινο. Μπες. Όχι, τον είχε από δεξιά. Μπράβο. Ο μπλε. Ο μπλε. Επομένως, θα φύγει ο μαύρος, αυτοί οι δύο θα φύγουν μαζί. Δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Δεν βρίσκονται πουθενά. Δεν είναι. Ναι. Όπως τα είπες, το ίδιο είναι, απλώς σου λέει θα φύγουν και μαζί αυτοί οι δύο. Θα φύγει ο μαύρος και μετά θα φύγει. Εντάξει, ο κόκκινος Ο πράσινος είναι τελευταίος. Τελευταίος ο πράσινος, ναι. Θα μπαίνετε μέσα μέχρι να το καταλάβετε. Τώρα, να την πατήσει ο κύριος Νίκος. Αυτή είναι ο οδηγός αυτός. Αυτό είναι παγίδα, έτσι. Έχουμε δύο ερωτήσεις πάνω σε αυτό το σχηματάκι και σας το βάζω γιατί είναι παγίδα. Σας το λέω εκ των προτέρων. Παρακαλώ κύριε. Πρώτα φεύγει το μπλε. Το μπλε λες εσύ. Εδώ που χτυπάει από την αριστερή, δεν είναι. Εντάξει. Εδώ όμως που χτυπάει. Δεξιά. Δεξιά, ναι. Δεν είναι δεξιά. Πρώτα φεύγει το μαύρο. Το μαύρο λες εσύ. Εδώ που χτυπάει από την αριστερή, δεν είναι. Εδώ που χτυπάει. Αλλά φεύγει. Πάλι χτυπάει. Υπάρχει δύο. Γι' αυτό σας είπα η παγίδα. Υπάρχει παγίδα. Το μπλε έχει από δεξιά τον κόκκινο. Ναι. Ο κόκκινος έχει από δεξιά τον μαύρο. Ναι. Ο μαύρος έχει από δεξιά τον μπλε. Όλοι είναι πιασμένοι. Χέρι-χέρι. Οπότε εδώ θα έχουν. Όχι, θα ξεκινήσει τώρα το μαύρο. Αυτό θα θυμόσαστε. Θα ξεκινήσει το μαύρο, θα μείνει εδώ στη μέση. Μέχρι εδώ μπορεί να πάει. Θα περιμένει εκεί. Μετά θα φύγει το κόκκινο, μετά το μπλε και μετά το μαύρο. Πρώτα θα ξεκινήσει. Θεωρητική λύση τώρα. Να, εδώ. Θα φύγει αυτός που έχει προτεραιότητα μετά θα φύγει το μπλε και μετά το μαύρο. Πρώτα θα ξεκινήσει, τελευταία θα περάσει. Θα το θυμόσαστε απ' έξω το σχηματάκι. Έχει δύο ερωτήσεις. Ναι.